Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτήν εδώ την υπέροχη παραδοσιακή μπατζίνα με κολοκύθι. Πρόκειται για μια κουρκουτόπιτα η οποία φτιαχνόταν και εξακολουθεί να φτιάχνεται μέχρι και σήμερα στην περιοχή των Αγράφων και στη Θεσσαλία, και πήρε το όνομά της από το μπάντζο, ένα πολύ σκληρό και αλμυρό τυρί. Εμείς σήμερα τη φτιάχνουμε με φέτα. Να πω επίσης ότι η μπατζίνα παραδοσιακά φτιαχνόταν με καλαμποκάλευρο. Σήμερα όμως μπορούμε να τη φτιάξουμε με καλαμποκάλευρο ή με αλεύρι σταρένιο για ζυμωτό ψωμί, ή ακόμα και με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ή και συνδυασμό των προηγούμενων αλεύρων. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε με την προετοιμασία. Έχουμε 600 γραμμάρια κολοκύθι. Είναι περίπου 2 μεγάλα κολοκύθια, τα οποία θα τρίψουμε στον χονδρό τρίφτη. Το κολοκύθι μας είναι έτοιμο, τριμμένο. Θα βάλουμε λίγο αλάτι. Ανακατεύουμε ελαφρά και θα το αφήσουμε στην άκρη να υδρώσει, να αποβάλει δηλαδή μέρος του νερού που περιέχει για 10-15 λεπτά, μέχρι εμείς να συνεχίσουμε με το υπόλοιπο της προετοιμασίας. Εδώ έχουμε 400 γραμμάρια φέτα σκληρή. Προσωπικά προτιμώ την φέτα από τον Παρνασσό, την οποία θα τρίψουμε με τα χέρια μας σε μικρά τρίματα. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, εντυπώσεις και απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Έτοιμη λοιπόν και η φέτα μας. Η μπατζίνα παραδοσιακά αρωματίζεται με άνηθο ή δυόσμο, όπως θα χρησιμοποιήσουμε εμείς, ή μάραθο. Εμείς στη σημερινή Παρασκευή μας θα χρησιμοποιήσουμε λίγο δυόσμο, περίπου στα 15 φιλαράκια δυόσμου, τα οποία θα ψιλοκόψουμε, και θα χρησιμοποιήσουμε και λίγους σπόρους από μάραθο. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο αρωματικό βότανο ταιριάζει καλύτερα στις δικές σας γεύσεις και προτιμήσεις. Παραδοσιακά, ξαναλέω, χρησιμοποιούμε δυόσμο και άνηθο. Το κολοκύθι μας έχει υδρώσει, οπότε το παίρνουμε σε μικρές ποσότητες, το στίβουμε καλά. Τη διαδικασία αυτή μπορείτε να την κάνετε και μέσα σε ένα τρυπητό ή να τυλίξετε το κολοκύθι σε μια καθαρή πετσέτα κουζίνας και να αρχίσετε να σφίγγετε την πετσέτα. Εδώ έχω εύκαιρο το πιάτο που είχα την φέτα, οπότε το βάζω εδώ. Καλό στύψιμο, γιατί δεν θέλουμε αυτή την επιπλέον υγρασία μέσα στην πίτα μας. Τώρα, τι θα συμβεί στην περίπτωση που δεν το στύψουμε καλά? Σε αυτή την περίπτωση η πίτα θα έχει περισσότερη υγρασία και απλά θα χρειαστεί να προσθέσετε περισσότερο αλεύρι. Σήμερα έχουμε την ευλογία να χρησιμοποιούμε ζυγαριές
κουζίνας, μαγειρικά σκεύη, ηλεκτρική κουζίνα. Σκεφτείτε ότι οι γιαγιάδες στα χωριά την πίτα αυτή την έφτιαχναν, όπως λέμε, με το μάτι. Δηλαδή είχαν μια στοιχειώδη μαγειρική αντίληψη και με το μάτι καταλάβαιναν αν πρέπει να προσθέσουν περισσότερο ή λιγότερο αλεύρι, περισσότερο ή λιγότερο γιαούρτι κτλ. Λοιπόν, το κολοκύθι μας είναι έτοιμο. Θα χρειαστούμε ένα μπολ ανάδευσης, μέσα στο οποίο θα προσθέσουμε 3 αυγά, 200 γραμμάρια γιαούρτι ζωντανό, αυτό που λέμε στην πύληνη συσκευασία, πιπέρι κατά προτίμηση, ένα κουταλάκι μαραθόσπορο. Μπορούμε να τον προσθέσουμε και στη συνέχεια, εγώ τον βάζω τώρα πριν λερώσω τα χέρια μου. Και αν το τυρί σας δεν είναι πολύ αλμυρό, θα προσθέσετε και μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ανακατεύουμε με ένα φουέγ, με έναν αυγοδάρτη, με ένα σύρμα ή με καθαρά χέρια. Παρεπιπτόντως να σας πω ότι η πίτα αυτή ονομάζεται μπατζίνα από τον μπάντζο, ένα σκληρό και εξαιρετικά αλμυρό τυρί που έφτιαχναν και φτιάχνουν ακόμα ενδεχομένως στις περιοχές καταγωγής της μπατζίνας, που είναι η περιοχή των Αγράφων και η Θεσσαλία. Λοιπόν, τα υλικά μας έχουν αναδευτεί, οπότε θα προσθέσουμε 250 γραμμάρια φρέσκο γάλα. Προαιρετικό υλικό δεν υπάρχει στην παραδοσιακή συνταγή, ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού baking powder. Στην αυθεντική μπατζίνα κάποιες νοικοκυρές έβαζαν μαγειρική σόδα, κάποιες δεν έβαζαν. Να σας πω επίσης ότι η μπατζίνα είναι ένα φαγητό που έχει θρέψει και έχει σώσει γενιές και γενιές Ελλήνων στα χρόνια της Μεγάλης Πείνας, και βέβαια ήταν και το εύκολο φαγητό που μπορούσαν οι άνθρωποι να πάρουν μαζί τους στα χωράφια. Τα υλικά μας έχουν αναδευτεί, οπότε θα προσθέσουμε 100 γραμμάρια ελαιόλαδο και 500 γραμμάρια αλεύρι. Μπορείτε να φτιάξετε αυτή την πίτα με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μπορείτε να τη φτιάξετε με καλαμποκάλευρο που είναι και η παραδοσιακή εκδοχή, ή με σταρένιο αλεύρι για χωριάτικο ζυμωτό ψωμί. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε ένα μείγμα που αποτελείται από 300 γραμμάρια καλαμποκάλευρο και 200 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί. Στα χωριά που υπήρχαν σιτηρά χρησιμοποιούσαν για την μπατζίνα το αλεύρι για ζυμωτό ψωμί, ενώ στα χωριά που δεν υπήρχαν σιτηρά χρησιμοποιούσαν το καλαμποκάλευρο. Προσθέσαμε λοιπόν όλο το αλεύρι, επαναλαμβάνω, 300 γραμμάρια καλαμποκάλευρο και 200 γραμμάρια αλεύρι σταρένιο για χωριάτικο ζυμωτό ψωμί. Θα προσθέσουμε το δυοσμό, το τριμμένο κολοκύθι, το κολοκύθι περιέχει νερό σε ποσοστό πάνω από 70%, οπότε παρόλο που το έχουμε στραγγίσει, θα δείτε ότι ο θυλός μας, βλέπετε, γίνεται πιο αραιός. Το χρειαζόμαστε αυτό, θέλουμε να είναι αραιός ο θυλός.
πιο αραιός από ό,τι είναι το μείγμα για το κέικ. Και θα προσθέσουμε τα 3/4 της φέτας. Θυμίζω, η συνολική ποσότητα είναι 400 γραμμάρια. Και το μείγμα για την μπατζίνα μας είναι έτοιμο. Το μόνο που μένει είναι να ετοιμάσουμε το ταψί. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στρογγυλό ταψί των 34 εκατοστών, δηλαδή διάμετρος 34 εκατοστά, ή να χρησιμοποιήσετε τετράγωνο 35 επί 45. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα τετράγωνο ταψί, μέσα στο οποίο θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο και με ένα πινέλο ή με ένα καθαρό κομμάτι χαρτί θα αλείψουμε και τα τυχώματα. Θα χρειαστούμε λίγο καλαμποκάλευρο ή σιμιγδάλι στον πάτο και στα τυχώματα. Να σας πω ότι η μπατζίνα παραδοσιακά ψήνεται σε ξυλόφουρνο ή στο τζάκι σε γάστρα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι και υπό την υπόκρουση της ιούς που μασάει το παιχνιδάκι της θα αδειάσουμε το χυλό μέσα στο ταψί. Θα απλώσουμε ομοιόμορφα. Καλό είναι η πίτα μας να μην έχει πάχος περισσότερο από 1 εκατοστό. Θα κουνήσουμε λίγο το ταψί μας, λίγο ελαιόλαδο στην επιφάνεια, προαιρετικά λίγο καλαμποκάλευρο αν θέλουμε πολύ τραγανή την κρούστα της πίτας, αν όχι μπορείτε να το παραλείψετε. Και το υπόλοιπο 1/4 της φέτας από τα 400 γραμμάρια που συνολικά χρησιμοποιούμε για τη συνταγή μας. Θα το απλώσουμε στην επιφάνεια. Και ένα προαιρετικό υλικό, 1 με 2 κουταλιές της σούπας τριμμένο κεφαλοτήρι. Εξάλλου μην ξεχνάμε ότι το αυθεντικό τυρί για αυτή την πίτα, ο μπάντζος, είναι πάρα πολύ αλμυρό τυρί. Οπότε το κεφαλοτήρι βοηθά στην γεύση, βοηθά στο να προσδώσει γεύση. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν την πίτα μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου. Κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω, για περίπου 50 λεπτά με 1 ώρα. Θα τα πούμε όταν η πίτα μας είναι έτοιμη. Μετά λοιπόν από 1 ώρα ψησίματος η μπατζίνα μας είναι έτοιμη και μπορούμε να την κόψουμε. Από το καλαμποκάλευρο έχει γίνει πάρα πολύ τραγανή. Αν θέλετε πιο μαλακή μπατζίνα θα χρησιμοποιήσετε μόνο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί ή αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μου σχομυρίζει το κολοκυθάκι και πάμε να σερβίρουμε. Αυτή εδώ είναι η πιτούλα μας. Η μπατζίνα πιάνεται και με το χέρι. Με το χέρι την τρώγανε οι άνθρωποι, όχι με μαχαιροπύρουνα. Παραδοσιακή μπατζίνα λοιπόν. Αυτή ήταν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.